Η έρευνα αυτή εξετάζει την επίγνωση επικοινωνιακής ικανότητας σε περιβάλλον δημιουργίας MIT App Inventor και σε βάση δεδομένων Google Firebase. Η όλη διαδικασία λαμβάνει διαστάσεις παιχνιδιού μέσω του οποίου εξετάζει τη θεωρητική γνώση διδακτέας ύλης και ελέγχει την κατάκτησή της. Κατά τη διάρκεια της έρευνας, καταγράφονται οι απαντήσεις των μαθητών και η διαδικασία σκέψης τους προς την απάντηση στο εκάστοτε ερώτημα μέσα από αναστοχαστικές και ανατροφοδοτικές συζητήσεις έπειτα από κάθε γύρο ερωτήσεων. Η διαδικασία αυτή ενισχύει την κριτική σκέψη, οδηγεί τους μαθητές στη συνείδηση επικοινωνιακής ικανότητας, καθώς και σε μια μεταγλωσσική κατανόηση του κόσμου με κοινωνική ευθύνη, ενισχύοντας την ευαισθησία και τη συνειδητότητά τους. Για παράδειγμα, σε ενδεικτικές ερωτήσεις Α Λυκείου, η επικοινωνιακή ικανότητα σχετίζεται με συγκεκριμένους στόχους. Στην πρώτη θεματική αναδεικνύονται στοιχεία που αποδεικνύουν την ανάγκη της γνώσης που πρέπει να διαθέτουν οι συνομιλητές για να γίνει κατανοητό το μήνυμα του μπομπού. Έτσι, πρέπει να γνωρίζει κανείς το νόημα της φράσης «Ο μπαμπάς τους είναι Έλληνας». Σε ενδεικτικές ερωτήσεις της Β' Λυκείου, προσπαθεί ο μαθητής να αντιληφθεί τον τρόπο με τον οποίο η πληροφόρηση οποιασδήποτε μορφής τον κατευθύνει σε επιλογή τρόπου δράσης. Αυτό γίνεται συνήθως στις διαφημίσεις.